Μπορούμε να κάνουμε καταρχάς μια διαφοροποίηση αφού μιλάμε σε ένα ενοριακό ναό και να πούμε τι σημαίνει χαρά, να το προσεγγίσουμε δηλαδή κατά κόσμον ή στην ψυχολογία και ποια είναι η πνευματική χαρά. Διότι ανθρωπίνως χαρά είναι κάπως συνώνυμο με την ευχαρίστηση, δηλαδή το να περνάω καλά, το να χαίρομαι, να ευχαριστιέμαι. Ενώ στην πνευματική ζωή η χαρά είναι νομίζω ο δεύτερος καρπός που αναφέρει ο Απόστολος Παύλος του Αγίου Πνεύματος, που λέει αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, πίστη, πραότης, εγκράτεια. Δηλαδή είναι ένας καρπός της χάριτος του Αγίου Πνεύματος. Τώρα, εάν κάποιοι από εμάς έχουμε τη δυνατότητα να ανεβούμε σε αυτό το ύψος της αυτοπαράδοσης ολόκληρης της ζωής μας στο Θεό και μπορέσουμε να δώσουμε νου, ψυχή, καρδιά, σώμα, ζωή, οικογένεια, σχέσεις, τα πάντα στο Θεό, σαφώς θα ζήσουμε αυτή τη χαρά. Διότι ο Θεός, από ό,τι έχω καταλάβει και ό,τι λέω είναι αυτό που υποποιείται στη δική μου αντίληψη, δεν σημαίνει ότι λέω το σωστό ή το δίκαιο, πάντως αυτός που έχει τη δυνατότητα, την ψυχική και την υπαρξιακή να παραδοθεί πλήρως και ολοκληρωτικά στο Θεό, είναι πολύ πιθανό να λάβει το χάρισμα της αγάπης και της ειρήνης και της πραότητας που θα το επιτρέψουν μετά να ζήσει αρμονικά στο γάμο και να έχει μια ποιοτική σχέση. Το πρόβλημα συνήθως είναι ότι δεν παραδιδόμαστε ολοκληρωτικά. Δηλαδή η σχέση μας με το Θεό είναι κάπως χαλαρή, σαν να μας λείπει η ενέργεια και η δύναμη να επενδύσουμε σε αυτή τη σχέση. Δηλαδή δυσκολευόμαστε να τον ερωτευτούμε πολύ. Αυτή είναι η δυσκολία και να μείνουμε σταθεροί στον έρωτα. Αυτό που έχω καταλάβει εγώ είναι ότι αυτός ο οποίος δεν μπορεί να μείνει σταθερός και επίμονος στο θείο έρωτα και να βιώνει ένταση θείου έρωτα, κάποια στιγμή θα αρχίσει να εκοσμικεύεται η ύπαρξή του, δηλαδή να πλησιάζει προς τον κόσμο. Θα χάσει κατά κάποιο τρόπο τη δυνατότητα να βιώνει τους καρπούς του Αγίου Πνεύματος. Γιατί αυτή η σχέση, ας πούμε, με το Άγιο Πνεύμα και αυτή η καρπή της χάριτος μας συγκρατούν κιόλας στο να είμαστε κοντά στο Θεό. Μας δίνουν την πραγματική χαρά και το νόημα της ζωής, αλλά μας βοηθούν να είμαστε κοντά Του. Εάν χαλαρώσουμε, που αυτό γίνεται συνήθως και εγώ είμαι ο πιο χαλαρός τύπος και γι' αυτό τα έχω χάσει αυτά, χάνουμε τους καρπούς του Αγίου Πνεύματος, χάνουμε τη σχέση με το Θεό, εκοσμικευόμαστε και ίσως αυτό που μας μένει τελικά από το Θεό είναι κάποια πρέπει, οι κανόνες, δηλαδή αυτό που θα έπρεπε να κάνουμε. Το οποίο είναι πολύ πιεστικό όμως, γιατί όλοι ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Και βλέποντας από τον εαυτό μου δηλαδή που έζησα κάποτε το θείο έρωτα και είχα μια αίσθηση ή υποψιάζομαι ή νομίζω ότι είχα μια αίσθηση κάποιων καρπών της χάριτος ας πούμε του Αγίου Πνεύματος, μια υποψία, μια γεύση, τα έχασα όλα πολύ γρήγορα. Γιατί δεν μπόρεσα να εμείνω, δεν μπόρεσα να κρατηθώ. Αφού λοιπόν μετά επέστρεψα στον κόσμο, αρχίζω να λειτουργώ εκεί ως ψυχολογικός άνθρωπος, όχι ως πνευματικός άνθρωπος. Ως ψυχολογικός άνθρωπος χρειάζεται να καλύψω ορισμένες ανάγκες μετά. Πάνω απ' όλα να προστατέψω τον εαυτό μου. Κάτι που χρειάζεται να κάνουμε και στο γάμο πάνω απ' όλα για να νιώθουμε χαρούμενοι. Δηλαδή να προστατέψω τον εαυτό μου από τους εχθρούς που είναι η οικογένεια, η μεγάλη εχθρή, δηλαδή η σύζυγος, ο σύζυγος, οι γονείς, τα παιδιά, οι συγγενείς. Αυτοί ας πούμε πάντα είναι οι μεγάλοι μας εχθροί. Και πρέπει να προστατέψουμε τον εαυτό μας. Εάν όμως είμαστε παραδομένοι στη Θεία Αγάπη, τότε το έλεος του Θεού κυβερνά τα πάντα και εμείς είμαστε σε μια μακαριότητα και έχουμε μέσα μας μια Θεία Χαρά η οποία μας επιτρέπει να ζούμε σταυρικά και αναστάσιμα και να ζούμε μια μακαριότητα πνευματική. Δηλαδή έχουμε το πολίτευμά μας στους ουρανούς, που σημαίνει ότι ανήκουμε στον ουρανό, δηλαδή μετέχουμε στον ουρανό βιωματικά και ζωντανά, οπότε δεν ανήκουμε σε όσα γίνονται εδώ. Αυτό κατά τη γνώμη μου σημαίνει ότι δεν ανήκω σε αυτόν τον κόσμο, αλλά ανήκω στον άλλο κόσμο,
Δηλαδή, δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα αυτό που συμβαίνει, δεν με αγγίζει ιδιαίτερα. Αυτό που μου λένε και αυτό που μου κάνουν, το ακούω, αλλά είναι μπενάκης βγενάκης. Γιατί εγώ είμαι αλλού. Όπως, ας πούμε, ένας πολύ ερωτευμένος, στα πρώτα στάδια του έρωτα, είναι καρφωμένος στον έρωτά του. Με το αγόρι του, το κορίτσι του, ένας νέος. Τότε δεν τον αγγίζει τόσο πολύ ο αρνητικός λόγος του μπαμπά, της μαμάς, ενός φίλου. Γιατί εκείνος ξέρει ότι βαθιά μέσα του έχει τον έρωτά του και τον έρωτα αυτό δεν τον έχει σαν μια κατοχή, δεν τον έχει σε ένα τσεπάκι δηλαδή, αλλά είναι κομμάτι της ζωής του, είναι η ίδια του η ζωή, είναι αυτό που τον ζωοποιεί. Αυτός δηλαδή μπορεί να παίρνει οξυγόνο από αλλού. Και ακόμα και αν του στερούν το οξυγόνο τα συγγενικά πρόσωπα και τα φιλικά πρόσωπα και οι συνάδελφοι στον εργασιακό χώρο, αυτός έχει να αναπνέει καθαρό οξυγόνο, που είναι το αγαπημένο πρόσωπο, είναι ερωτευμένος, στρέφεται από τον έρωτα. Έτσι και ο πνευματικός άνθρωπος μπορεί να τραφεί από τον θείο έρωτα. Επειδή όμως, όπως είπαμε, χρειάζεται συνήθως να κατεβάσουμε ταχύτητα και να μην τρέχουμε πολύ ή να μην πετάμε πολύ ψηλά, αρχίζουμε να προσγειωνόμαστε και τότε είναι καλό να βάλουμε σε λειτουργία την ψυχολογία, θα λέγαμε, η οποία έρχεται να μας προστατεύσει και να μας υποστηρίξει ώστε να περάσουμε καλά. Και ενώ όταν είμαστε αρπαγμένοι από το Θεό, συντρίβουμε τον εαυτό μας και τον σμικρύνουμε και τον ελαχιστοποιούμε και αυτός είναι ένας στόχος, όταν χάσουμε αυτή την αρπαγή και προσγειωθούμε, τότε πρέπει να ενισχύσουμε και να υποστηρίξουμε τον εαυτό μας και να υποστηρίξουμε το εγώ. Γι' αυτό και στην Εκκλησία, αλλά και σε κάθε θρησκεία από ό,τι έχω καταλάβει, υπάρχει αυτή η σμίκρυνση του εαυτού έως και η εξαφάνιση του εγώ, του εγωκεντρισμού δηλαδή, όπου καλείσαι στην Εκκλησία αλλά και σε κάθε θρησκεία να μην υπάρχεις για τον εαυτό σου, να μην έχεις ένα ισχυρό εγώ, ενώ στην ψυχολογία καλείσαι να έχεις ένα ισχυρό εγώ, το οποίο το προστατεύεις κιόλας, το υποστηρίζεις, το ενισχύεις το εγώ σου και μαθαίνεις να χαίρεσαι και να απολαμβάνεις και δεν κάνεις αυτό που λέμε συντριβή και ταπείνωση που γίνεται στην Εκκλησία. Γιατί και η συντριβή και η ταπείνωση, σε εισαγωγικά, είναι πνευματικά κόλπα τα οποία υποστηρίζουν και ενισχύουν τον θείο έρωτα. Εάν λοιπόν είπαμε έχω θείο έρωτα, μπορώ να είμαι ταπεινός. Οπότε όταν με βρίσει η γυναίκα μου, ο άντρας μου, μπορώ να το υπομείνω. Το υπομένω επειδή έχω τη χάρη. Εάν δεν έχω τη χάρη και το υπομείνω, θα σκάσω. Αυτό είναι που ζουν συνήθως οι περισσότεροι χριστιανοί με τους οποίους εγώ συναναστρέφομαι και γνωρίζω. Δηλαδή, χωρίς να έχουν έντονη και ζωντανή χάρη Θεού μέσα τους, προσπαθούν να μιμηθούν τη ζωή των Αγίων. Τραγικό λάθος με τραγικά αποτελέσματα. Διότι αυτό που βγαίνει ως αποτέλεσμα δεν είναι η σταυρική, ας πούμε, ύπαρξη του εαυτού μου, η σταυροαναστάσιμη ζωή, αλλά είναι η σταυροσταυρική ή η θανατοθανατηφόρα. Δηλαδή είναι σκέτη συντριβή. Και τότε υποφέρω. Και αυτός που υποφέρει θα χρειαστεί να αμυνθεί αναγκαστικά ψυχολογικά και τι θα κάνει. Έχει δύο πράγματα. Το πρώτο είναι να τσακωθεί, δηλαδή να αρχίζει να φωνάζει, να ουρλιάζει, να γκρινιάζει, να τιμώνει και να απορεί με τον εαυτό του και να απορούν και οι άλλοι με αυτόν. Γιατί φωνάζει και ουρλιάζει και είναι και χριστιανός και πάει και στην εκκλησία και μεταλαμβάνει κιόλας. Ουρλιάζει και φωνάζει γιατί έχει ένα αδύναμο εγώ το οποίο δεν υποστηρίζεται από το Θεό. Έτσι, είναι ένα μοναχικό εγώ το οποίο καταπονείται. Οπότε θα αρχίσει με ένα φυσικό τρόπο να διαμαρτύρεται. Και το άλλο είναι να θωρακίζεται η άλλη άμυνα. Να θωρακίζεται σημαίνει να βάζει φραγμούς, δηλαδή αδιαφορώ, παγώνω, δεν με νοιάζει τι λες. Σε γράφω στα παλιά μου τα παπούτσια. Αυτό γίνεται πολύ συχνά στις οικογένειες. Συνήθως στις οικογένειες, επειδή μόνο σε σπάνιες περιπτώσεις υπάρχει ζωντανός Θεός και ζωντανή χάρη, τι έχουμε, αυτούς τους δύο μηχανισμούς άμυνας. Ή έκρηξη θυμού, οπότε φωνάζουμε, μαλώνουμε, θυμώνουμε, θεωρώντας ότι εμείς έχουμε δίκιο, ή θωρακιζόμαστε βάζοντας άμυνες, δηλαδή βάζω ένα τοίχο και δεν με ενδιαφέρεις.
σε γράφω και λέω, λέγει ό,τι θέλεις, αλλά εγώ έχω άμυνες. Δεν με ενδιαφέρεις, δεν με αφοράς, δεν σε αγαπώ. Το οποίο βέβαια είναι τραγικό. Γιατί μετά μπορεί να έρθει η εκκλησία, ας πούμε ειδικά την ώρα που θα μεταλάβεις, καλείσαι να βάλεις αυτό το ερώτημα στον εαυτό σου και να πεις, αγαπάς? Δεν αγαπώ τη γυναίκα μου, δεν αγαπώ τον άντρα μου. Όπτι είναι τώρα, δεν μπορώ να μεταλάβω κανονικά. Έτσι δεν είναι? Βέβαια και αυτό είναι σχηματικό. Δηλαδή στην πραγματικότητα είσαι αναγκασμένος να μην αγαπάς. Και καλείσαι στο επίπεδο της ψυχολογίας να συγχωρήσεις τον εαυτό σου που δεν αγαπά. Γιατί το να μην αγαπάς είναι φυσιολογικό. Όπως το να οργίζεσαι είναι φυσιολογικό και το να θωρακίζεσαι είναι φυσιολογικό. Διότι για να περάσεις στο άλλο επίπεδο που είπαμε πριν, που σημαίνει ότι εγώ γίνομαι αγάπη και ταπείνωση για σένα, δηλαδή σε βάζω πάνω από τον εαυτό μου και προσπαθώ να γίνω η χαρά σου, όπως λέμε ας πούμε Χριστός Ανέστη χαρά μου, δηλαδή είσαι η χαρά μου εσύ, μα για να γίνεις η χαρά μου πρέπει να μπορώ να λυπάμαι χωρίς όμως να καταθλίβομαι. Και για να λυπάμαι χωρίς να καταθλίβομαι πρέπει κάποιος να ανασταίνει τη λύπη μου. Αυτός που μπορεί να αναστήσει τη λύπη μου είναι μόνο ο Θεός. Όταν αποξενωνόμαστε από τον Θεό και δεν υπάρχει ο Θεός να υποστηρίξει, να ενισχύσει και να αναστήσει τη θλίψη, θα γίνει μια σκέτη θλίψη η οποία είναι κάτι εντελώς αρνητικό. Εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι και η εκρήξεις θυμού και η θωράκιση που είπαμε πριν, που είναι άμυνες του εγώ για να μπορέσει να επιβιώσει, μπορούν να μας οδηγήσουν σε αισθήματα θλίψης και καμιά φορά κατάθλιψης. Καμιά φορά βέβαια και έντονου άγχους και πανικού κλπ. Γιατί λειτουργούμε κάτω από πολύ στρες. Και ο πιο δύσκολος χώρος που υπάρχει για να ζήσει κανείς είναι η οικογένεια. Υπάρχει ένας άλλος εξίσου δύσκολος χώρος για να ζήσει κανείς που είναι η μοναξιά του. Δηλαδή το να είσαι απόλυτα μόνος, να μην έχεις κανέναν. Αυτό είναι το ένα τραγικό. Το άλλο τραγικό είναι να έχεις έναν. Να μην έχεις, να έχεις. Έτσι, ο ένας και ο κανένας. Είναι η πόλη της τραγωδίας. Και εκεί μέσα, σε αυτή την κατάσταση δηλαδή της οικογένειας, όπου είσαι εκτεθειμένος, γιατί συναναστρέφεσαι συνέχεια και μοιράζεσαι τη ζωή με τους άλλους, εάν δεν είσαι άγιος, δηλαδή εάν δεν είσαι και χαριτωμένος, εάν δεν είσαι γεμάτος από τη χάρη του Θεού και αναστημένος, ώστε να έχεις περισσεύματα ενέργειας να προσφέρεις στους άλλους αυθόρμητα χωρίς να καταπονείσαι, γιατί ο Άγιος άνθρωπος όταν δίνει είναι σαν να παίρνει, δεν χάνει, δεν έχει απώλεια ενέργειας, χαίρεται προσφέροντας και δίνοντας. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν εντάξει, αλλά όταν δεν υπάρχουν αυτά τα περισσεύματα ενέργειας και δίνω, όπως το κάνουν πολλές νοικοκυρές κυρίως, πολλές μητέρες, δίνουν και γίνονται, να το πούμε με ένα επιστημονικό τρόπο, σκύλες μέσα στο σπίτι. Δηλαδή, κάνουν φοβερή φασαρία και είναι τρομερά απαιτητικές και γκρινιάρες και φυσικά δεν κάνουν σεξ με τον άντρα τους, μιλάνε άσχημα στα παιδιά τους και απαιτούν πάρα πολλά και γκρινιάζουν με όλα, διότι βασανίζονται και υποφέρουν και στενοχωρούνται. Είναι στενός χώρος η στεναχώρια και δεν υπάρχει συνήθως πιο στενός χώρος από την οικογένεια. Γιατί εκεί δεν μπορείς να παίξεις ρόλο. Ρόλο παίζεις εκτός οικογένειας. Δηλαδή εμείς τώρα είμαστε όλοι τόσο καλοί. Ίσως φαίνομαι κι εγώ καλός, δεν ξέρω για μένα, αλλά εσείς μου φαίνεστε πάρα πολύ καλοί. Και ακούτε προσεκτικά και έχετε έρθει στην ομιλία, στην εκκλησία, δηλαδή άγιες μορφές, πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Όταν όμως πάτε σπίτι και δείτε τον άνθρωπο ο οποίος έχει γίνει αιτία και αφορμή να βιώσετε άπειρες οδύνες και χρόνιο πόνο, δηλαδή τον σύζυγο βασικά, πώς θα τον αντέξεις αυτόν? Δηλαδή βλέπεις τη φάτσα του και αναβιώνεις τα τραύματα μιας ολόκληρης ζωής. Δηλαδή ό,τι σε πόνεσε ας πούμε, δεν σε πόνεσε αυτός ο άνθρωπος μια φορά, θα τον συγχωρούσες. Δυο φορές θα τον συγχωρούσες, 10, 20, 100 χίλιες. Μα αυτός είναι η αέναη, ατέρμονη, αδιάλειπτη οδύνη σου. Όπως λέμε, αδιαλείπτος προσεύχεστε, αδιαλείπτος βασανίζεστε κοντά του. Δηλαδή, όταν έχεις μια τέτοια εμπειρία, και πάντοτε υπάρχουν εξαιρέσεις,
Και εδώ, ας πούμε, αν είμαστε, δεν ξέρω, 30-50 άτομα, ένας στους 10 δεν είναι σε αυτή την κατηγορία. Έχει τον καλό σύντροφο, ας πούμε. Αλλά όταν βασανίζεσαι πολύ και συνεχώς, δεν μπορείς να κρατηθείς την αγάπη. Και γι' αυτό θα μπορούσα να πω ως ψυχολόγος, αποστασιοποιούμενος δηλαδή από την πνευματική διάσταση, να πω ότι είναι πολύ φυσιολογικό και επιτρέπεται να οργίζεστε και να αμαρτάνετε. Δηλαδή με την έννοια αυτή, δηλαδή τι σημαίνει να αμαρτάνετε. Τον βρίζεις τον άλλον, του μιλάς άσχημα, σχεδόν τον μισείς. Πολλές φορές σκέφτεσαι να πεθάνει, να ησυχάσεις, αν και δεν το αντέχεις αυτό και δεν το θες πραγματικά, αλλά λες, βρίζεις μέσα σου αμάντια. Τι άλλο κάνεις, ας πούμε, σκέφτεσαι να έχεις έναν άλλο άντρα και μια άλλη γυναίκα, ας πούμε, και δεν είναι δυνατόν να την έχεις πατήσει με αυτόν και να σου έχει καταστρέψει και να σου τρώει τη ζωή και ας έχει διαλύσει, ας πούμε, και πώς έπεσες σε αυτή τη φοβερή παγίδα. Και δεν είναι μόνο αυτός, έχει και σόι κακό. Δηλαδή πώς το βρήκες όλο αυτό. Και νιώθεις, ναι, φοβερά παγιδευμένος μέσα σε αυτή την εμπειρία και σε αυτή την κατάσταση. Τότε τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Αλλά γιατί επιτρέπεται να τα βιώνεις έτσι. Γιατί επιτρέπεται να είσαι τόσο πολύ ανθρώπινος. Να είσαι μια σκύλα, γκρινιάρα, απαιτητική, που δεν κάνει σεξ τον άντρα της, παρότι θα έπρεπε να κάνεις, όπως λέει και ο πνευματικός, να μην του στερείς. Όχι, θέλει να του στερήσεις τουλάχιστον αυτό. Να μάθει, δεν θα του δώσει το σώμα σου. Δηλαδή, αυτά είναι απόλυτα φυσιολογικά. Διότι, ό,τι λέει ο πνευματικός, κατά τη δική μου τώρα γνώμη και αντίληψη, μπορεί να κάνω και λάθος, για να είναι αληθινό, ζωντανό, λειτουργικό και δημιουργικό, αυτό που λέει ο πνευματικός, πρέπει να υπάρχει η ζωντανή χάρη του Αγίου Πνεύματος μέσα μας. Να έχουμε ζωντανό Θεό. Δηλαδή, αν έχω εγώ τη χαρά του Θεού, πες ότι πήγα την ημέρα της Αναστάσεως και μπόρεσα να νηστέψω και να κάτσω με τις λαμπάδες εκεί τη νυχτερινή ακολουθία και να θεία λειτουργία και να μεταλάβω. Και μετά βγαίνω πανηγυρικά έξω. Πετάω, ας πούμε. Έχω όλη αυτή τη δύναμη και τη χαρά. Ίσως τότε, γιατί είναι πολύ δύσκολο στην οικογένεια, στους άλλους ναι, θα πεις εκτός ανέστη, δεν πειράζει. Ακόμα και ένα γείτονα το συγχωρείς. Τον άντρα σου ή τη γυναίκα σου όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και πολλές φορές και τα παιδιά σου. Να το πούμε και αυτό. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να συγχωρήσεις αυτούς. Γιατί αυτοί σε πληγώνουν συνεχώς. Και τα παιδιά, κάνοντας μία παρένθεση, δηλαδή να τα βάλουμε μέσα, τα παιδιά είναι και αυτά εχθροί. Γιατί ενώ εμείς τα αγαπάμε τόσο και είναι τόσο σημαντικά για μας και τους έχουμε δώσει τη ζωή μας και έχουμε προσφερθεί, έτσι το νιώθουμε και το αισθανόμαστε, και έχουμε κάνει άπειρες θυσίες, τι κάνουν τα παιδιά, δεν το αναγνωρίζουν, αδιαφορούν και μάλιστα μας επιτίθενται, μας ασκούν κριτική και μας κάνουν το άσπρο μαύρο. Δηλαδή λες και ό,τι κάναμε για αυτά και τις άπειρες θυσίες ήταν ένα λάθος, ας πούμε. Σαν να μην έπρεπε να το κάνουμε, ότι δεν χρειαζόταν να γίνει όλο αυτό. Και εκεί υπογραμμίζεται κατά κάποιον τρόπο η προσωπική σου τραγωδία, που είναι η προσωπική σου μοναξιά. Γιατί είπαμε ότι όπως είσαι μόνος εκτός γάμου, είσαι μόνος και εντός γάμου. Είναι η ίδια ερημία τις περισσότερες φορές. Γι' αυτό πολύ έξυπνα ο Μέγας Απόστολος Παύλος λέει, αν είστε παντρεμένοι, δεν μείνετε παντρεμένοι. Και αν δεν είστε, μείνετε χωρίς. Δεν έχει διαφορά. Και όχι μόνο δεν έχει σωτηριολογικό νόημα, δηλαδή δεν αλλάζει η δυνατότητά μου να σωθώ ή όχι. Σώσαμε και μόνος, σώσαμε και με τους άλλους. Αλλά ούτε και καλοπερνώ όταν έχω οικογένεια. Ούτε και καλοπερνώ όταν είμαι μόνος. Έτσι. Δηλαδή θα μπορούσα να καλοπεράσω αν ήμουν πλήρης χάριτος Πνεύματος Αγίου ή βέβαια, να το πούμε και αυτό στην ψυχολογία που υπάρχει σπανίως, αλλά και η χάρη του Θεού σπάνια δίδεται, έτσι σε μόνιμη κατάσταση δηλαδή, αφού λένε και κάτι αγιορείτες, θυμάμαι τον Εφραίμ το Καντουνακιώτη, λέει δεν ξέρω, λέει ένα τέταρτο, 20 λεπτά, παραπάνω παιδιά δεν ξέρω. Τόσο το έχω ζήσει, μετά ξεράθηκα λέει. Δηλαδή η ζωντανή χάρη του Αγίου Πνεύματος. Βέβαια η μνήμη της χάριτος σε καθοδηγεί, αλλά άλλο πράγμα είναι να τη ζεις. Τώρα, τα παιδιά είπαμε είναι εχθροί, γιατί δεν επιστρέφουν κάτι σε εμάς, είναι ζήτουλες. Όλο θέλουν να πάρουν, αλλά δεν θέλουν να δώσουν και δεν αναγνωρίζουν. Ο σύζυγος νομίζουμε ότι κάνει το ίδιο. Δηλαδή είναι ένας που δεν μας καταλαβαίνει. Τραγικό αυτό και σχεδόν μόνιμο, πάντα. Δεν μας καταλαβαίνει.
Και είμαστε μόνοι. Γιατί δεν μας καταλαβαίνει ο σύζυγος, γιατί καταλαβαίνει το δικό του εαυτό. Και βλέπει εμάς μέσα από τα δικά του φίλτρα. Έχει άλλο εγώ δηλαδή. Είναι ένας άλλος εγωκεντρισμός. Έτερο εγωκεντρισμός. Άλλος εγωκεντρισμός ο δικός μου, άλλος ο δικός του. Αυτός βλέπει εμένα μέσα από αυτόν. Και κάθε φορά, δηλαδή μπορώ να πω εγώ, μου βάζεις σε παρακαλώ ένα ποτήρι νερό. Και λέω μέσα μου, ποιος είσαι ρε, τόσο ευγενικά το ζήτησες. Πάρα πολύ ωραία το είπες. Και ήσουν και κουρασμένος, είχες δουλέψει πολύ. Σήμερα είμαι και λιώμα, είμαι χάλια. Μου βάζεις σε παρακαλώ ένα ποτήρι νερό. Ναι, αλλά η γυναίκα σου εκείνη την ώρα μπορεί να κάνει κάτι άλλο, να σκέφτεται κάτι άλλο, να αισθάνεται κάπως αλλιώς. Και να θεωρεί ότι αυτό είναι ένα φοβερό βάρος που δεν θα είχες κανένα δικαίωμα να το ζητήσεις. Γιατί την εξουθενώνεις και τη συντρίβεις. Άλλο πράγμα νιώθει εκείνη, άλλο νιώθεις εσύ. Και ας πούμε κάτι πιο συγκεκριμένο για τους νέους, έτσι εδώ είμαστε και μερικοί μεγάλοι που δεν κάνουμε πια σεξ. Αλλά όποιοι κάνουν σεξ, ας πούμε, λέει ο ένας, σε παρακαλώ θα το κάνουμε ή θέλω να το κάνουμε, δεν λέει και σε παρακαλώ. Ναι, αλλά το να θες να το κάνεις σημαίνει ότι πρέπει οπωσδήποτε να γίνει. Γιατί είναι πολύ έντονο και σημαντικό για σένα, αν πραγματικά το θέλεις. Δεν μπορείς να δεχτείς άρνηση. Όμως υπάρχει ένα άλλο μικρό πρόβλημα, ότι αν δεν θες να το κάνεις, δεν μπορείς να το κάνεις με το ζόρι. Είναι αδύνατον. Οπότε να λοιπόν δύο εγωκεντρικότητες που συγκρούονται. Εγώ θέλω να το κάνω. Αυτή η ανάγκη είναι τραγική. Δεν μπορείς να το αλλάξεις αυτό. Το θέλεις πολύ. Λοιπόν, ναι, αλλά άλλος δεν το θέλει. Με το ζόρι θα του κάτσω. Όχι φυσικά. Και θα στερηθώ εγώ τη σεξουαλική επαφή. Αλίμονο. Και είναι και πολύ επικίνδυνο. Το ξέρουν και οι πνευματικοί και λένε να κάθεσαι, κορίτσι μου, να κάθεσαι. Γιατί αυτό θα πάει με άλλη. Αλλά εδώ είναι άλλο πολύ σημαντικό θέμα. Θέλετε να σας πω κάτι παραπάνω για το σεξ, να σας πω. Δηλαδή. Και να σταματήσω μετά να πείτε κι εσείς, μια που το σεξ είναι λίγο πιο καυτό. Τι γίνεται, ας πούμε, με το σεξ. Οι περισσότερες γυναίκες και άντρες είναι πολύ μέτριοι στο σεξ. Ειδικά στο γάμο. Εκεί γίνονται υπερμέτριοι του μετρίου. Δηλαδή, ή το κάνεις ή δεν το κάνεις, είναι περίπου το ίδιο. Γι' αυτό λένε, ας πούμε, ότι κοιτάει τον ταβάνι, ας πούμε, και σκέφτεται τι χρώμα θα το βάψει. Δηλαδή, δεν ασχολείται κανείς, ας πούμε, με τη σεξουαλική του ζωή. Πρώτα, ας δεις τι γίνεται τώρα. Αφού είσαι μέτρια στο σεξ, μέτριος, ως σύζυγος κιόλας και δικαιολογείσαι να είσαι, γιατί βαριέσαι να το κάνεις. Τώρα με τον ίδιο άνθρωπο τόσο καιρό έχει κατεργηθεί ο έρωτας. Δεν υπάρχει έρωτας του δεδομένου. Πρέπει να υπάρχει απουσία για να υπάρχει έρωτας. Κανείς δεν επιθυμεί αυτό που έχει. Λες, κάνεις ένα μέτριο σεξ. Και αν αυτός κάποια στιγμή ή εκείνη τη τύχη ένας εραστής, ο οποίος όμως έχει πόθο και πάθος και είναι πολύ δυνατός σεξουαλικά, την πάτησες και την πάτησε και αυτός. Γιατί μετά πώς θα ξαναγυρίσει σε αυτή την απέραντη, μίζερη μετριότητα όταν έχει νιώσει το συγκλονισμό του σεξ. Βέβαια, συγκλονιστικό σεξ θα μπορούσες να κάνεις και εσύ με έναν άλλον. Άλλο αυτό. Γιατί με το σύζυγο είναι το πρόβλημα που βαριέσαι και που έχεις και την οργή και τη θλίψη και έχεις και την αγανάκτηση. Οπότε πολλές φορές πέφτουμε σε αυτή την παγίδα. Δηλαδή, τυχαίνει, ειδικά οι καλοί χριστιανοί το παθαίνουν αυτό. Οι πιστοί σύζυγοι. Όχι αυτοί που έχουν πολλές εμπειρίες. Είναι ένα πιστό σύζυγος και πάει μια φορά με μία και τον τρελαίνει και σου λέει: τι είναι, τι κάνω με την άλλη τόσο καιρό. Τίποτα. Εδώ είμαστε τώρα. Και μετά δεν ξεκολλάει. Και αν κάνει δε το τραγικό λάθος να χωρίσει τη γυναίκα του να πάει με εκείνη, ξέρετε τι θα γίνει. Σε λίγο θα γίνει εκείνη η γυναίκα του και θα έχει με εκείνη πρόβλημα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν και για πολλούς άλλους, αλλά κυρίως για την κοντινότητα, όπου στην κοντινότητα είπαμε έρχεται η σύγκρουση των εγωκεντρικοτήτων, όπου είναι εγωκεντρικές προσωπικότητες κλεισμένες στον εαυτό τους και καλούνται να ζήσουν μαζί και να ενωθούν και να γίνουν ένα, ο γάμος είναι από τα πιο δύσκολα επιτεύγματα, ο ποιοτικός γάμος. Είναι πάρα πολύ δύσκολος. Γιατί λέει να γίνεις σάρκα μία με τον άλλον. Καταρχάς δεν αντέχω τη δική μου σάρκα. Ποιος σου πω ότι μπορώ να βολευτώ με μένα. Εγώ δεν αντέχω τόσο. Με πιάνουν και τι και μένα. Έχω και κάτι τέτοια, ας πούμε. Με πιάνουν και τεινάζομαι. Σαν σύντροφο του Ρέτα, ας πούμε. Δηλαδή δεν μπορώ εμένα. Θα μπορώ εσένα για να συνουσιαστώ και να γίνω ένα και να γίνεται οι δύο σάρκα μία. Με τι προσόντα. Βεβαίως η Εκκλησία πάρα πολύ σοφά σου λέει θα γίνεται σάρκα μία με το μυστήριο του γάμου. Αλλά εκεί εάν βιωθεί πραγματικά το μυστήριο του γάμου έχουμε κατάργηση του εγώ. Δεν υπάρχει εγωκεντρισμός
Οπότε δεν υπάρχει και ενόχληση από την ετερότητα, από τη διαφορετικότητα του άλλου. Και η συνουσία γίνεται πολύ, πολύ όμορφα. Τι να με ενοχλήσει, αφού εγώ αυτοκαταργώ τον εαυτό μου. Αυτοκαταργούμε. Δεν υπάρχει πια ισχυρό εγώ, υπάρχει εσύ. Και η αρμογή είναι πάρα πολύ όμορφη. Γι' αυτό θα μπορούσαμε και να το πούμε ότι ο καλός γάμος, ειδικά ο χριστιανικός καλός γάμος, είναι για τους Αγίους. Γενικά, αν δεν είσαι Άγιος και ζεις στην Εκκλησία αλίμονός σου. Γι' αυτό υποψιάζομαι ότι ο λόγος του Χριστού που λέει ότι τους χλιαρούς θα τους εμέσω, πρέπει να έχει μια τέτοια οντολογική πραγματικότητα. Δηλαδή έχει μια υπόσταση από κάτω. Κάτι κρύβεται πίσω από αυτόν τον λόγο. Δηλαδή, αν είσαι ας πούμε αμαρτωλός, κάτι κάνεις. Αν είσαι κοσμικός δηλαδή. Γιατί είπαμε θωρακίζεσαι, αμήνεσαι, προστατεύεις το εγώ σου, φροντίζεις να ικανοποιείσαι, τη βγάζεις, υπάρχεις, κάτι γίνεται. Αν είσαι Άγιος, άλλο επίπεδο. Είσαι στον ουρανό, είναι η κατάσταση εκεί πέρα. Αν όμως είσαι χλιαρός, δηλαδή μιζεροχρίστιανος, όπως είμαι και εγώ, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Διότι φορτώνεσαι με όλα όσα θα έπρεπε να κάνεις, να γίνεις αρκαμία ας πούμε, να γίνεις η χαρά του άλλου, να προσφερθείς τον άλλον, να θυσιαστείς για τον άλλον, αλλά δεν έχεις την ενέργεια, την πνευματική για να το κάνεις. Δηλαδή είσαι εκτός ρεύματος και σου λένε χόρεψε, ένα αρκουδάκι πρέπει να χορέψει χωρίς να έχει μπαταρία και χωρίς να είναι στην πρίζα. Τι είναι ο χριστιανός. Δηλαδή και να γίνω αγάπη και ταπείνωση και λένε πολλές φορές και πνευματική, κάνε λέει υπομονή. Ήταν τραγικό, πας καλά άνθρωπε μου, έλα κάνε εσύ για μένα. Και φυσικά όμως η υπομονή θα σε αγιάσει εν Αγίω Πνεύματι. Διότι αν έχεις τη χάρη του Θεού και κάνεις υπομονή, αγιάζεις πραγματικά με την υπομονή. Το θέμα είναι αν είσαι αποστασιοποιημένος από τη χάρη τι γίνεται. Τότε λοιπόν θα χρειαστεί, λέω τώρα εγώ και μάλλον κάνω λάθος, να αλλάξεις την ταχύτητα και να γίνεις κοσμικός. Και να αρχίσεις να αυτοπροστατεύεσαι. Έτσι λοιπόν και στο γάμο, και ελπίζω να τελειώσω τώρα με αυτό, στο γάμο, αυτοπροστατεύομαι εάν δεν είμαι έμπλεος της χάριτος του Αγίου Πνεύματος. Άμα δεν κολυμπάω μες στη χάρη δηλαδή του Αγίου Πνεύματος, να προστατεύω τον εαυτό μου. Και να σας πω και τι κάνω εγώ έτσι περιστασιακά, δηλαδή τα πιο απλά και αυτά που μπορώ να πω έτσι. Θα πάω για καφέ κάθε μεσημέρι στη θάλασσα ή στο βουνό, δηλαδή δέντρα ή θάλασσα. Θα δω ταινία από την πιο βλακώδη μέχρι την περιπετειώδη και θα φάω και σουβλάκια. Εμένα μου αρκούν σε ένα μεγάλο βαθμό. Αλλά τα κάνω από μένα για μένα με αγάπη. Και τι άλλο θα κάνω, θα λείπω και θα απουσιάζω από το σπίτι. Ώστε να μην με ταλαιπωρήσουν τις ώρες αυτές 3-4 την ημέρα σύνολο, μεσημέρι βράδυ, να βρω διάλειμμα να μην με συντρίψει ποιος, η γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Καταλάβατε, αυτό είναι αυτοάμυνα. Τώρα, αν ήμουν αγιασμένος, θα είχα ανάγκη να φύγω να πάω να πιω καφέ. Όχι φυσικά. Αφού θα ήμουν εγώ η πηγή, αφού θα ήμουν στο ρεύμα, δεν εξαντλούμε. Μπαίνω στο ρεύμα, παίρνω από εκεί και δίνω ενέργεια, δίνω φως. Γίνομαι το φως του κόσμου, η τροφή του κόσμου. Όταν είμαι πεινασμένος και σκοτεινός, δεν γίνομαι τροφή κανενός. Λοιπόν, πείτε κι εσείς και κάνουμε συζήτηση.